Στη Θεσσαλονίκη γίνεται η μεγάλη απεργία των καπνεργατών. Ο λαός της Θεσσαλονίκης εκδηλώνει την αλληλεγγύη του με απεργίες συμπαράστασης. Η τότε κυβέρνηση του Μεταξά αποφασίζει να διαλύσει την απεργία. Οι δρόμοι της πόλης βάφονται με αίμα. 10 νεκροί και εκατοντάδες τραυματίες. Ένας από τους νεκρούς, ο νεαρός Τάσος Τούσης. Την επόμενη μέρα, εφημερίδα δημοσιεύει την παρακάτω φωτογραφία. Ο νεαρός νεκρός, κάτω ξαπλωμένος πάνω σε μία πόρτα και χαροκαμένη μάνα σκυμμένη πάνω στο παιδί της να κλαίει, σαν σε οικισία ή σαν κατάρα. Ο Ρίτσος, βλέποντας τη φωτογραφία, συγκλονίζεται και συνθέτει τον επιτάφιο. Γε μου, σπλάχνω των σπλάχνων μου, καρδούλα της καρδιάς μου, πουλάκι της φτωχιάς αυλής, ανθέτης ερμηνιάς μου. Πώς κλείσαν τα ματάκια σου και δε θωρείς που κλαίω και δε σαλεύεις, δε γρικάς, τα που πικρά σου λέω. Γιώκα μου, εσύ που γιάτρευες κάθε παράπονό μου, που μάντευες τι πέρναγε κάτω από το τσίνορό μου, τώρα δε με παρηγοράς και δε μου βγάζεις άχνα και δε μαντεύεις τις πληγές που τρώνε μου τα σπλάχνα. Αν θέτησε